Κυρίες και κύριοι, το 8ο Αναπτυξιακό Συνέδριο Θεσσαλονίκης είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να αναδειχθούν οι συλλογικές και συνεκτικές προσπάθειες που καταβάλλονται για την περαιτέρω ανάπτυξη της πόλης. Σε αυτή την κατεύθυνση, το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών υλοποιεί εμβληματικά έργα και σημαντικές παρεμβάσεις, των οποίων οι πολίτες ήδη διαπιστώνουν την πρόοδο που έχει συντελεστεί. Πρώτον, το έργο του flyover προχωρά με βάση τα χρονοδιαγράμματα. Ήδη το 20% των εργασιών έχει εκτελεστεί. Όταν ολοκληρωθεί, το Μάιο του 2027 θα εξυπηρετεί 10.000 οχήματα την ώρα, διπλασιάζοντας την τρέχουσα χωρητικότητα. Δεύτερον, ο στόλος των λεωφορείων της πόλης ανανεώνεται και πληθαίνει. Ήδη τα μισά λεωφορεία έχουν αντικατασταθεί από νέα, κυρίως ηλεκτρικά λεωφορεία, βελτιώνοντας την ποιότητα αλλά και την συχνότητα των δρομολογίων. Έγιναν προσλήψεις οδηγών και ελεγκτών, ενώ οι επικυρώσεις εισιτηρίων αυξήθηκαν σχεδόν κατά 40% μέσα σε ένα έτος. Τρίτον, τα αποτελέσματα από τη λειτουργία του μετρό είναι εντυπωσιακά. Σε μόλις περίπου 80 ημέρες πραγματοποιήθηκαν πάνω από 7 εκατομμύρια μετακινήσεις, εκδόθηκαν 81.000 προσωποποιημένες κάρτες, ενώ η κίνηση στο κέντρο της πόλης μειώθηκε κατά 10%. Το μετρό επεκτείνεται ως το τέλος του έτους προς την Καλαμαριά. Τέταρτον, υλοποιούμε κρίσιμα σιδηροδρομικά έργα σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, όπως η αναβάθμιση της γραμμής Πύθιο-Ορμένιο, έργο ύψους 220 εκατομμύριων ευρώ, και η σύνδεση του εμπορευματικού λιμένα Καβάλας με τον σιδηρόδρομο, ενισχύοντας την διασυνοριακή συνεργασία και τη θέση της Ελλάδος στον άξονα C2C. Επίσης, προχωρά η υλοποίηση του συστήματος σηματοδότησης ETCS Level 1 στη μονή σιδηροδρομική γραμμή Θεσσαλονίκη-Ιδωμένη και παράλληλα ενισχύουμε την γραμμή Θεσσαλονίκη-Προμαχώνας, αναβαθμίζοντας την σιδηροδρομική ασφάλεια και τη λειτουργικότητα του δικτύου. Πέμπτον, δρομολογείται η σιδηροδρομική σύνδεση του 6ου προβλήτα του ΟΛΘ με το υφιστάμενο σιδηροδρομικό δίκτυο, καθώς και η ανάπτυξη του προαστιακού σιδηροδρόμου στην Δυτική Θεσσαλονίκη, αξιοποιώντας υπάρχουσες υποδομές. Εντός του 2025 προγραμματίζεται η υποβολή δεσμευτικών οικονομικών προσφορών και στο πρώτο εξάμηνο του 2026 η ολοκλήρωση του διαγωνισμού και η έναρξη του έργου, με εκτιμόμενη διάρκεια κατασκευής τα 4 έτη. Και τέλος, έκτον, υπεγράφει τον Οκτώβριο του 2024 στο Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών η Σύμβαση για τη μελέτη, τη χρηματοδότηση, την κατασκευή, τη συντήρηση και την διαχείριση 17 νέων σχολικών μονάδων στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, μέσος ΔΙΤ. Ένα έργο με σημαντική κοινωνική ανταποδοτικότητα που θα καλύψει τις ανάγκες 5.000 μαθητών σε 9 δήμους, εξυγχρονίζοντας τις εκπαιδευτικές υποδομές. Κυρίες και κύριοι, στη Θεσσαλονίκη κάνουμε πολλά, όμως δεν εφησυχάζουμε. Υπάρχουν προκλήσεις τις οποίες προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε και παραμείνουμε πιστοί στις δεσμεύσεις μας απέναντι στους Θεσσαλονικείς. Με μεθοδικότητα, συνέπεια και σκληρή δουλειά. Υλοποιούμε έργα που αναβαθμίζουν την καθημερινότητα των πολιτών και υποστηρίζουν την αναπτυξιακή προοπτική της πόλης, αλλά και ευρύτερα της Βόρειας Ελλάδος, ενισχύοντας την γεωπολιτική ισχύ της πατρίδας μας. Εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου.